παιδιά, γύρω στις 1:05 και σήμερα θα παίξω. Τι ήταν στο iPixel. Περιγραφή θα υπάρχει στην περιγραφή. Κάτω στο αντί. Θα υπάρχει περιγραφή. Κάτω από το βίντεο. Πάμε. Και οι άλλοι τόσο μπάδες και πέσανε κιόλας. Όλοι. Τόσο μεγάλη πίστα και πέσανε κιόλας. Πώς καταφέραμε. Και το speed μου, και το speed. Όχι! Παιδιά, το είδατε κι εσείς. Κράσαρα! Και καραφλά. Ουί! Τσάμπλι! Κρασάρω, αν δεν το έχετε παρατηρήσει. Κρασάρω εγώ. iPixel, κρασάρι! Να φύγω καλύτερα από αυτή τη τεράστια τρύπα. Όχι, μη μου φεύγεις τώρα. Μη μου φεύγει! Μη μου φεύγει! Και δεν έχω άλλα boost. Είμαστε το τελευταίο. Τώρα μπορεί να είναι το τέλος. Γιατί το κάνω? Εγώ θα περάσω. Όχι εσείς, πώς? Συγγνώμη, δεν θα μιλάω για λίγο. Ναι, θα διακόπτω μερικές φορές το μικρόφωνο. Έχουν κάνει αλλαγές στο iPixel, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Και πιθανότατα βγουν οι Pay Save. Ξέρετε, όταν βγουν οι Pay Save, θα βγουν οι Pay Save, θα αγοράσω MVP kit. Αυτό πάει κατευθείαν στο τρίτο. Άρα καλύτερα να περιμένουμε εδώ πέρα.
Να μην μπορεί κανένα. Το κάτι σχημάτισε. Αυτό σχημάτισε κάτι κακό. Μη μου φεύγεις, μη μου φεύγεις. Σπίτι, όχι, να με μέρω, σπίτι, να με μέρω. Όχι, παιδιά. Τώρα φταίει το speed. Γαμώ το speed μου. Γαμώ το, γιατί πρέπει να φεύγει τις πιο ακατάλληλες στιγμές. Τα βλέπεις ότι κάνεις τα προ. Κάνεις το προ parkour. Ξαφνικά τον κάτω κάτω. Λέω να πάμε το καινούριο, το PvP run. Oh yeah, έχει PvP run. Τα μπλοκ καταστρέφονται. Τα μπλοκ καταστρέφονται από κάτω σου και παίζετε PvP. Να κατάλαβα, μεγάλη. Παίζετε συγκεκριμένη τώρα. Umbet. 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 Ναι, μισό. Κάτι ακούγεται από δίπλα, θα κλείσω λίγο το μικρόφωνο. Το έχω κλειστό μέχρι να ξεκινήσουμε. Περίπου. Α, ωραία, 2 MVP. 2 MVP Plus. Κανονική, VIP, VIP, VIP. Κανονικός, αυτός που πριν. MVP, MVP, VIP. Πώς. MVP και VIP. Και κανονικός. 14 seconds αρχίζει το PvP run. Το lag. Γιατί έπεσε ο MVP. Να τα κάνω! Τι να το κάνω. Χάλασα άλλο ένα sin jump boost. Τόσο κρασάρω και περνάω πάνω από τα μπλοκ λες και είναι κανονικά. Γιατί! Γιατί! Λίγο. Εδώ είμαστε στην πιο επικίνδυνη ζώνη. Και έπεσα μόνος μου. Τα ξαπέζω αυτό, ok. Ωραία, θα δοκιμάσουμε όλα τα game τώρα. Άκουτε background. Συγγνώμη. Τα νεύρα μου έχουν σπάσει 3 και λίγο μέσα έξω, μέσα έξω. Δεν μπορώ να κάτσω σε ένα σημείο ησυχή. Ωραία, τώρα θα πάμε Bushleep. Τα TNT tag. Και μετά θα πάμε και για ακρίβεια δεν θα πάμε Wizard. Και εκεί πέρα θα τελειώσει. Και ας ελπίσουμε ότι θα κερδίσουμε σε ένα από αυτά γρήγορα. Γιατί πάντα είναι αυτή η πίστα. Άλλη καταραμένη πίστα δεν μπορούμε να βάλουμε. Αν κάτσω. Εκεί και πες. Μετά εκεί, μετά θα πέσω πιο κάτω και μετά θα πέσω και πιο πίσω. Δεν κάνω βίντεο. Μετά βρίζω. Το έχω πάθει. Και έκανα ένα βίντεο. Survival game που φτάσα 2 φορές deathmatch. Και δεν μαντέψτε. I don't μικρόφωνο ακουγόμουν. Δεν είχα πάλι μικρόφωνο. Και δεν. Εγώ δεν το θυμάμαι έτσι. Λολολολ. Όπα! Ευχαριστώ ρε φίλε. Ευχαριστώ για το hit που μου έριξες. Baby! Τρολ, λολολολ. Θα κι άλλος. Θέλω να με εξαποστείλουνε δηλαδή. Πρέπει να είσαι καλός στον bow. Γιατί
Όπα, όχι, μην πέσεις, μην πέσεις. Όχι, μέσα, μέσα. Τέλος πάντων, βγήκαμε Τετάρτη, όχι Τρίτη. Τετάρτη κανονικά. Λέει και Τρίτη. Αυτός τι κάνει μια ώρα εκεί πάνω. Πήγα να πηδήξω. Εγώ θα πήδαγα. Αλλά εκείνη την ώρα που πήγα να πηδήξω, ένας μου ρίχνει από κάτω. Αυτή είναι team. Ημέρα που αγορεύονται. Οι πίτιδες το κάνω το μεταξύ, δεν έχω καταλάβει τι είναι μόνο αυτή. Πώς το έκανε αυτό, παιδιά. Τα hacks. Από εδώ κάτω. Έφτασε εδώ πάνω. Καλά. Τα hacks. Είδατε, είχε φτάσει εδώ πέρα. Κάνει δύο πηδάει. Και πρέπει να είσαι σε μπλοκ. Για να αυτό στο μεταξύ μία του ρίξουνε. Για να δούμε. Τώρα το ρίξουμε αυτό. Το The Wolf. Λολ, πάμε μετά ένα TNT tag και τελειώνουμε. Είχα πει μόνο να παίξω TNT run. Λολ, πάμε. Λολ. Δεν ξέρω, στους πιο πολλούς δεν τους αρέσει το Wizard. Πάντως μου αρέσει λίγο. Αλλά σκέφτηκα, μήπως δεν σας αρέσει και σε εσάς. Να μην πάμε κανένα. Πάμε. Το game. Είναι πολύ σκοτεινά απ' έξω. Δεν μπορώ να δω τίποτα σχεδόν. Κάιπης. Τοπνίκ. Άντε, γεια. Γεια. Και λογικά αυτά μπίκον υπάρχουν για να... για το speed που έχουμε. Και πώς το έχουν καταφέρει. Είναι speed 2. Με μπίκον. Να βάλω speed 2. Μπίκον. Οπα, από την άλλη, εκεί πέρα έχει. Πάνω. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα μας τύχει ποτέ το TNT. Όλες. Δείξει από κάτω. Παράδειγμα, πως είμαι μόνοι μας από κάτω, δεν θα χρειαζόταν καν να προσπαθήσω. Ελπίζω ότι θα μας τύχει σε κάτω. Bye bye. Άντε, γεια. Όχι, έβαλα μόνος. Αλήθεια. Δεν γίνεται. Πάντα συνήθως κάποιος από εμάς τυχαίνει, αλλά κοίτα τι τύχει. Δεν το τύχα ούτε μια φορά. Οπα, απ' την άλλη. Μην. Όχι εμένα. Θα πάμε άλλο ένα τελευταίο TNT run και θα τελειώσουμε. Γράμμου. Γιατί την τελευταία στιγμή, γιατί έπρεπε να παίζω. Wizard kills έχω κάνει 33, Wizard wins έχω κάνει 7, TNT run έχω wins έχω κάνει 4, Bow sleep wins έχω κάνει 1. Κάτι, πάμε εδώ μέσα.
καινούργια πίστα με τα TNT. Θα τελειώσουμε. Πνίξω μωρέ. Ωραία. Έχεις skins. Πνίξω εκεί κάτω. Θέλω να την ηγεί. Τι κάνει. Μπλα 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 μπλα. Το πριν Minecraft. Γιατί να το κάνεις αυτό. Να μην έχεις βάλει skins στο Minecraft. Ποιος δεν βάζει skins στο Minecraft. Οπότε θα χρειάσουμε μια ώρα. Είναι μια πίστα που παίζεται με 24 άτομα. Survival game. Το έχετε πόσα TNT. Και λογικά είναι μόνο ένα layer. Αυτό θα έχει πλάκα. Έτσι. Down. Ακόμα δεν αρχίζει. Down από κάτω. 3. Άλλο ένα. Άλλο ένα. Αλλά ένα. 24. Τέλος. Τέλος. Λόμπι. Όχι το τέλος λόμπι. Κακό το λόμπι. Είναι κακό. Όχι, θέλω φράγα. Ωραία παιδιά, πάμε εδώ πέρα. Έτοιμοι για να ρίξουμε τον αυτό είναι μόνο. Ναι, είναι μόνο ένα. Ένα μόνο, layer είναι αυτό. Τρέχα τώρα εδώ. Δεν πρέπει να σας πετύχουν το TNT. Το TNT. Μες στη μέση άλλη ήταν, δεν είδα τίποτα. Fuck. Ολύν. Γεια σου. Και τώρα αυτό θα είναι το τέλος. Run! Down! 16-24. Γιατί πρέπει να είναι τόσο μεγάλες οι πίστες, γαμώτο. Γαμώτο. Έτσι είναι τα slabs. Κανονικά, αλλά αν είναι 2 slab, κάνω slab block. Και τα έχω αλλάξει τα slab block. Απέσαι, θα σας κάνουμε απέσια απομίμηση του μπέζ. Τέλος πάντων, θα σας κάνω λίγο τον Donald. Καλώς ακόμα δεν έπεσε. Έπεσε. Γύρω όλοι. Δεν ξέρω ποιος. Πάντως δεν πρόκειτο να πω. Τώρα εγώ. Όχι. Ρολ. Λολολολ. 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 Κάτι. Πάπι. Πάπι. Θες κάτι. Άντε γιάρι. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο.